κιόλα, είσαι μέσα σε αυτό. Θα σου πω κάτι σε αυτό. Και μάλιστα, συγγνώμη που σε διακόπτω. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Και η Χριστίνα Πολίτη πριν από λίγες ημέρες είχε βγει και είχε πει ότι ενδεχομένως τα πράγματα ήταν λίγο καλύτερα, εάν και το Σισάκι ήταν λίγο πιο χαλαρό προς την πραγματική τη ζωή και στην τηλεόραση. Εσύ που το ζεις από κοντά, πώς το νιώθεις και το βιώνεις όλο αυτό? Θα σου πω κάτι. Καλά, εγώ ούτως ή άλλως ήμουνα της τρίτης δέσμης, με τα αρχαία τα είχα καλύτερα, αλλά πιστεύω ότι η χημεία είναι ένα μάθημα πολύ δύσκολο. Δεν είναι σαν τον Κεραυνοβόλο έρωτα. Δεν είναι ότι βλεπόμαστε και κατευθείαν κολλάμε. Είναι ένα μάθημα που θέλει δουλειά, διάβασμα και ένα πολύ καλό λυσάρι να σε συνοδεύει. Δηλαδή, είναι κάτι που χτίζεται, παιδιά. Ναι. Και επίσης, εγώ αυτό που άκουσα ότι σε μία παρέα, όταν είναι δύο διαφορετικά άτομα και δεν κολλάνε, φαντάσου και μία παρέα που να είναι δύο ίδια. Να λέει ο ένας γεια και να ακούγεται ο άλλος γεια. Ναι. Να λέει ο άλλος πώς είσαι και να ακούγεται ο άλλος πώς είσαι. Εμένα γενικά τα αντίθετα μ' αρέσουν. Απλά πιστεύω ότι θέλουν το χρόνο τους για να δέσουν. Είχανε χρόνο δηλαδή ο Γιώργος με τη Φέη που είπες πάλι στη συνέντευξή σου στο Enter TV ότι είναι μια δεμένη παρέα με διαφορετικούς χαρακτήρες. Ο Γιώργος, η Φέη και όλα τα παιδιά. Ασαφώς προπορεύονται ένα χρόνο που σημαίνει ότι έχουν δοκιμαστεί, έχουν κάνει τα έχουν, είδες και οι ίδιοι πέρσι ας πούμε, είχανε θέματα χημίας. Στο τι θα πούμε, στο πώς θα το κάνουμε. Δηλαδή, θέλαν και αυτοί το χρόνο τους. Βέβαια. Και το ότι βρίσκονται ανάμεσα τα παιδιά σε ένα ζευγάρι που είναι και στη ζωή και καταλαβαίνετε ότι κάποια πράγματα λύνονται στον διατάφτα. Υπάρχει μια ευκολία. Ναι, αλλά εσείς, Κατερίνα μου, είσαστε τώρα στο τηλεοπτικό αέρα περίπου 6 μήνες. Εμείς, να σου πω κάτι. Δεν έπρεπε να έχετε βρει τους ρυθμούς σας. Θα σου πω κάτι. Εγώ πιστεύω ότι μια εκπομπή που ας πούμε κάνει 25, 24, 22, μου φαίνεται πολύ αλμοδοβαρικό όταν τη λέμε ότι δεν πάει καλά. Είναι τα νούμερα που σε άλλη σεζόν θα έκριναν τον νικητή. Έτσι. Δηλαδή πραγματικά ρε παιδιά, φέτος έχω χάσει την μπάλα. Φέτος δεν υπάρχει ότι όμως Ελένη Μενεγάκη. Δεν υπάρχει τρίτο πρωινό και έχουν μοιραστεί τα νούμερα. Δηλαδή το 22. Εντάξει, ισχύει, αλλά υπάρχει και η Πόπη Τσαπανίδου η οποία πολλές φορές ας πούμε προηγείται από εσάς. Βέβαια, γιατί όταν καίγεται η μισή Αθήνα, Σπυρό, εννοείται θα δεις Πόπη. Προέχει ενημέρωση. Εντάξει. Θέλω να σου πω ότι φέτος παίζουν μπάλα πολλά πράγματα. Έχει όταν δίκιο. Η ενημέρωση όταν είναι πρωταγωνίστρια παιδιά και η επικαιρότητα είναι στα πάνω τη, είναι λογικό η ψυχαγωγία να χάσει. Αυτό έχει δειχθεί τον χρόνο άπειρες φορές. Ναι, αλλά ο Γιώργος Λιάκας με τη Φέη Σκορδά όμως, παιδιά, δεν έχασε. Κατερίνα μου, όχι, το πρωινό του Μέγκα δεν έχει χάσει μονάδες. Ίσα-ίσα που από πέρυσι έχει πάει και καλύτερα. Θα σου πω κάτι. Έχει ενισχυθεί. Υπάρχει ένα κοινό μετακινούμενο φέτος. Επειδή δουλεύω στην τηλεόραση 11 χρόνια και παλιά δούλευα στο γραφείο τύπου και ασχολιόμουν με τα νούμερα. Ξέρεις, τα νούμερα είναι κάτι πολύ σχετικό. Είναι σαν τη γυναίκα. Ο ένας τη βλέπει όμορφη, ο άλλος τη βλέπει άσχημη. Ναι. Δηλαδή, όλοι μπορούν να δουν τον εαυτό τους πρωτιά. Ναι, αλλά καθορίζουν τα νούμερα το μέλλον μιας τηλεοπτικής εκπομπής. Σαφώς το καθορίζουν, σαφώς το καθορίζουν. Αλλά θέλω να σου πω ότι θα σου δώσω ένα παράδειγμα πρωινής μελέτης. Αν η πρωινή μελέτη τη μία μέρα κάνει 30 και την άλλη κάνει 22, δεν μπορώ να πω ότι αυτή η εκπομπή δεν πάει καλά. Θα είναι παλαβός, ρε παιδιά. Κατερινάκη μου, να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ αν περνούσαν κάποια πράγματα από το χέρι σου, θα τα άλλαζες, θα έκανες κάποιες αλλαγές στην εκπομπή? Θα σου πω κάτι. Εγώ δεν είμαι υπέρ ποτέ του πανικού στην τηλεόραση. Ξέρω ότι οι συγκυρίες μας φέρνουν στο να μην έχουμε χρόνο. Ξέρω ότι πια τα κανάλια ζητούν αποτέλεσμα και το ζητούν τώρα. Και έχουν το δίκιο τους γιατί και οικονομικά και γενικότερα δεν έχουμε το χρόνο τον απαιτούμενο. Θεωρώ ότι δεν αλλάζεις κάτι στο εξάμηνο. Όλα το θεωρώ αυτά τρελό. Όλα αυτά που ακούγονται, Κατερίνα, όσοι έχουν βγει και έχουν πει άποψη για την εκπομπή, λένε ότι ο ρόλος είναι περιορισμένος, ότι δεν έχεις αφήσει φέτος τον εαυτό σου να σε δούμε όπως ακριβώς σε βλέπαμε σε άλλες εκπομπές. Δεν είσαι αυτή που ήσουν στην Ελένη, λένε κάποιοι. Ναι, είδα και προχτές τα σχόλια που πήγα στην Ελένη, γιατί εκεί όμως είναι ένα διαφορετικό πράγμα. Πας σε ένα γήπεδο και σου λένε, έχεις κενό το τέρμα και ξεκίνα να παίζεις μπάλα και να βάζεις γκολ. Αυτό δηλαδή, που συμβαίνει, αυτό συμβαίνει. Όταν σε καλούν κάπου ή όταν π.χ. πάμε, τι να σου πω ρε Λεωνόρα, ένα πράγμα, πας στον Κωστόπουλο, έτσι, θα παίξεις άλλη μπάλα. Θα πας στη Μενεγάκη, όπου πας καλεσμένος. Μα συνεργάστηκες με την Ελένη, Κατερίνα. Ναι, με την Ελένη συνεργάστηκες. Εκεί δεν ήταν άδειο το τέρμα, ούτε το γήπεδο. Είχες και εκεί ρόλο. Απλά αυτό που λένε ότι επειδή ακριβώς υπάρχει αυτή η σύγκριση, ότι εκεί πέρα σε αξιοποιούσαν περισσότερο από ό,τι σε αξιοποιούν τώρα. Θα σου πω όμως κάτι. Η αξιοποίηση είναι ένα πολύ σχετικό πράγμα. Όταν ξεκινάει ένα δίδυμο, για μένα, όταν είσαι σωστός επαγγελματίας, βάζεις σε δεύτερο
σε δεύτερη μοίρα τον εαυτό σου. Δηλαδή, τώρα εγώ δεν μπορώ να. Θα βγω να κάνω προσωπική διαφήμιση το πρωινό. Όχι. Θα δέσουμε πρώτα την ομάδα, θα το δούμε λίγο αγωνιστικά, παιδιά. Κατασκήνωση. Δηλαδή, είμαι αυτή τη άποψη. Α δέσει η ομάδα και υπάρχει, δόξα τω Θεώ, χρόνο κάθε μέρα ο καθένα να κάνει το δικό του κομμάτι. Μία μέρα μπορώ να το κάνω εγώ περισσότερο. Μία μέρα η Χριστίνα. Το βασικό είναι όμως η ανάδειξη του διδύμου. Και πιστεύω ότι τα παιδιά, επειδή είναι και οι δύο και καλοπροαίρετοι, σας μιλώ ειλικρινά, μιλάμε ότι δουλεύουμε σε ωραία ομάδα. Δεν έχουμε βρυσίδια, δεν έχουμε βεντετηλίκια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Μάλιστα μου δίνεις και την δυνατότητα να σου προετοιμάσω, αν θέλεις, την επόμενη ερώτηση που θα έρθει μετά τις διαφημίσεις. Μαρή, θα βγω αέρα, Μαρή, θα βγούμε κάτι. Έχεις ακόμα, το βλέπουμε και για σένα, μην ανησυχείς. μετράμε ο χρόνος μας, όταν τελειώνουμε εσείς, αρχίζετε εσείς. Όταν τελειώνουμε εμείς, αρχίζετε εσείς. Θέλω να μας μεταφέρεις έτσι όμορφες πληροφορίες από το παρασκήνιο, από τα καμαρίνια. Backstage θέλουμε υλικό. Εντάξει. Κατερινάκη μου, σε λίγα λεπτά είμαστε και. Λοιπόν, Κατερινάκη. Αγάπη μου γλυκιά. Επιστρέφουμε στην κουβέντα μας. Βεβαίως. Για πες μας, πώς είναι τα πράγματα εκεί στο παρασκήνιο. Παρασκηνιακά μιλάμε για τρελοκομείο η κατάσταση. Θα σου πω κάτι. Όσο και να παίρνεις μία λίστα με νούμερα ή με οτιδήποτε, γιατί τα νούμερα για μας είναι όπως ο έλεγχος για το μαθητή. Ξέρεις, τη μία θες να τη δείξεις στο γονιό για να πάει να σου πάρει το παιχνίδι, την άλλη δεν θες να το κρύβεις κάτω από το στρώμα. Τα μεγαλώνεις από μόνος με μολύβι. Μόνο, ναι, που βάζεις το 20 μπροστά. Αλλά πιστεύω ότι είμαστε σε μία φάση που πια έχουμε αρχίσει δένουμε. Όταν αρχίζει και δένει η παρέα παρασκηνιακά, ξέρετε κι εσείς πολύ καλά ότι αυτό σιγά σιγά βγαίνει και στον αέρα. Γιατί όλα αρχίζεις. Όλα αυτά που ακούγονται, Κατερίνα, για αλλαγές, για δραματικές συσκέψεις πολλών ωρών που κάθεστε και σκέφτεστε τι είναι αυτό που πράγμα το οποίο πρέπει να τα πράγματα πρέπει να αλλάξετε. Για λεμιτόμους πάνω από τα κεφάλια σας. Επιτρόπους ναι. Πάνω από τα κεφάλια σας. Λεμιτόμους είπε. Ναι. Θα μας φάξει πριν τις ώρες μας. Κύριε παιδί μου, αλλά τι, είναι αυτό που λέμε στην τηλεόραση. Θα πέσουν κεφάλια αν κάτι δεν πάει καλά. Ρε, περίμενα να το κάνω εγώ αλλιώς την ερώτηση. Πιο απλή. Λοιπόν, όταν ήμουν στον πρωινό καφέ, το κλίμα ήταν άθλιο. Ναι, άθλιο. Ναι. Και είχαμε γκρίνιες, είχαμε ανθρώπους που ερχόντουσαν ξαφνικά και μας λέγανε από την επόμενη εβδομάδα αυτός θα αποφασίζει για όλα και για όλους, ο οποίος μπορεί να ήταν οποιοδήποτε και να μην τον έχει ξαναδεί και να μην έχει ξανασυνεργαστεί μαζί του, αλλά αυτόν βαφτιζόταν επίτροπος. Είχαμε ίντριγκες, είχαμε μεταξύ μας διχόνια φοβερή. Αυτό είναι τρομερή διχόνια. Επειδή θέλω να μου πεις αν έχετε αυτή την κατάσταση τώρα. Όχι. Καθόλου και στο λέω δηλαδή πολύ ειλικρινά. Επειδή το έζησα και εγώ αυτό, για αυτό το μεγάλο διάστημα των 6 μηνών, με τον Νίκο Μουτσινά, πραγματικά δεν το έχουμε αυτό το πράγμα. Αυτό που είσαι στο κρεβάτι σου και από την κατάθλιψη που θα πας στη δουλειά, δεν σου σηκώνεται το πόδι. Δεν σηκώνεται το πόδι, ούτε με Κλάρκ. Δεν το έχουμε καθόλου αυτό το πράγμα. Σαφώς υπάρχει άγχος. Όταν στείνεται μία εκπομπή, μωρέ, γιατί ουσιαστικά τώρα βρίσκεις το μέτρο, τι πρέπει να δείξεις, τι δεν πρέπει να δείξεις. Γι' αυτό και άκουσα πριν που λέγατε για αλλαγές. Παίζεις με τα πράγματα. Δηλαδή λες, θα ανεβάσω, θα κατεβάσω, θα δω τι γίνεται απέναντι, θα το πάω έτσι, θα το πάω αλλιώς. Έχει αυτό το προσόν η τηλεόραση, να κινείται γρήγορα. Όμως όλα γίνονται με χαμόγελο πια. Και αυτό εγώ είναι που με χαροποιεί. Καλά. Δεν είμαστε και σαν να έχουμε μασίσει φύλλα από το Περού, ότι ερχόμαστε όλοι και μετά έτσι. Αλλά τουλάχιστον έχουμε καλή διάθεση. Μ' αρέσει που γελάει απλά το κοριτσάκι. Απλά δεν ρίχνετε τις ευθύνες ο ένας στον άλλον. Γιατί το ξέρεις αυτό, ότι όταν κάτι δεν πάει καλά ή νομίζουν κάποιοι ότι δεν πάει καλά, ο ένας ρίχνει τις ευθύνες στον άλλον. Παιδιά, εγώ έχω ζήσει περίπτωση, δεν θα σας πω σε ποια εκπομπή, δεν ήταν εδώ στον Αντένα, που μέχρι και η βλεφαρίδα. Έγινε ολόκληρη σύσκεψη για το αν είναι τέντα η βλεφαρίδα και φταίει για τα νούμερα. Ξέρετε πολύ καλά ότι η αποποίηση ευθυνών από πάνω σου είναι το πιο ωραίο άθλημα, άμα το έχεις. Τι που δεν φταίω εγώ. Η Σύση έχει συγκεντρώσει πάρα πολλά πειρά, Κατερίνα. Το θεωρείς λίγο άδικο αυτό που γίνεται με τη Σύση. Γιατί έχουν κατηγορήσει ότι είναι εγωκεντρική. Ότι μιλάει πολύ για τον εαυτό της. Ότι δεν το έχει. Ότι είναι υπερεκτιμημένη. Έχουν ακουστεί τέτοια πράγματα. Το ξέρω. Και το θεωρώ πραγματικά πολύ άδικο. Το θεωρώ άδικο. Η Σύση κάνει μία προσπάθεια
τρομερή φέτος. Θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος. Δηλαδή, ρε παιδιά, ποιος πρέπει να είναι πρώτη γραμμή σε αυτή την τηλεόραση, ειλικρινά δεν έχω καταλάβει. Από τότε που προσπαθούσαμε εμείς, μέχρι και παλιότερα, ποιος πρέπει να είναι αυτή η πρώτη γραμμή, ρε παιδιά, να τα φέρουμε. Τι, να φέρουμε. Τι να είναι, ο Ικάδες από το πεζοναυτικό του της Αμερικής. Έχει, έχει εκδηλώσει το παράπονο της εσένα. Όχι, η αλήθεια είναι ότι δεν. Είναι ένας άνθρωπος που εγώ της είπα από την αρχή, επειδή εμείς το φάγαμε αυτό το λούκι. Να έχεις, ξέρω εγώ, ένα πρόγραμμα μεσημεριανό να σε βρίζει 3,5 ώρες. Και αυτό που εγώ της είπα προσωπικά είναι κράτα την κριτική που αισθάνεσαι ότι γίνεται καλοπροαίρετα. Ακόμα κι αν είναι αρνητική. Την έχει όμως συμβουλέψει. Πες και μετά εγώ. Ναι, αν αυτή η κριτική την έχει κλειδώσει και έχει αυτό το αποτέλεσμα που είπε και η Χριστίνα Πολίτα, ότι δεν αφήνει να βγει αυτό που βλέπετε εσείς ενδεχομένως παρασκηνιακά, μια πιο ελεύθερη σύση, με πιο χιούμορ, πιο αθόρμητη. Την έχει κλειδώσει αυτή η άσχημη κριτική. Θα σου πω κάτι. Σαφώς ένα κακό σχόλιο, γιατί δεν είμαστε τα Stepford Wives, δεν είμαστε ρομπότ, ένα κακό σχόλιο θα σε επηρεάσει. Και δει όταν είναι, ξέρεις, αυτά τα χτυπήματα κάτω από τη μέση, τα οποία και εγώ ψυχαίνομαι πραγματικά. Αλλά πιστεύω ότι η Σύση μέρα με τη μέρα ψήνεται σε αυτό το πράγμα, αφήνει τον εαυτό της και δείχνει πραγματικά ότι θα βγάλει, το έχει βγάλει. Αν έβλεπες, ας πούμε, προχτές που κάναμε την εκπομπή του Αγίου Βαλεντίνου, πραγματικά αυτό έλεγα. Έφυγα και θυμήθηκα παλιές εποχές που γελάσαμε, που περάσαμε καλά. Όσο φεύγει το άγχος είναι πραγματικά το χειρότερο πράγμα. Είναι σαν να έχεις ένα βαρύδι και να το πηγαίνεις. Όσο φεύγει το άγχος, αυτό το πράγμα θα γίνεται και καλύτερο. Ο Χρήστος έχει άγχος. Βεβαίως. Και ποιος δεν έχει, ρε παιδιά, ποιος δεν έχει. Είναι πραγματικά. Ο Χρήστος πραγματικά δεν ήξερε τι θα πει καθημερινό πρωινό. Αυτό μου λέει, ότι την προσπάθεια που πρέπει να καταβάλεις. Γιατί το καθημερινό πρωινό, όσο και αν ο κόσμος νομίζει, όπως και εσείς ξέρετε πολύ καλά, ο κόσμος νομίζει ότι εμείς ερχόμαστε, φτιάχνουμε μαλλί, μακιγιάζ. Πίνουμε καφέ και περνάμε, ναι, ωραία. Και αράζουμε τα μονικάκια όλες, Μονίκα Μπελούτσκι. Και τύπου νύχι μαλλί και έφυγα. Δεν ξέρουν πραγματικά ότι η μεγαλύτερη ανθρωποφαγία της τηλεόρασης είναι στον ψυχαγωγικό τομέα. Εγώ αυτή την ανθρωποφαγία που έχω δει στην ψυχαγωγία δεν την έχω δει ούτε στα κλουβιά στην Ταϊλάνδη. Που έχει και ένα στόχο ο αθλητής, να σκοτώσει τον απέναντι. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει πιο δύσκολο πράγμα από το πρωινό πρόγραμμα και αυτό που κάνετε εσείς και την ακριβώς επόμενη ζώνη. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, παιδιά. Ναι, συμφωνούμε. Και την κούραση. Και την κούραση που έχει και τις απολαβές που έχει πια. Γιατί επίσης ο κόσμος νομίζει ότι εμείς. Ότι χεζόμαστε στο Τάλιρο. Αυτό. Συγγνώμη κιόλα. Και έχουμε εμένα και όλα τα προβλήματά μας. Ναι, το άκουσες καλά. Ειλικρινά. Είναι πολύ άδικο για εμάς που δουλεύουμε στην τηλεόραση να υπάρχει αυτή η νοοτροπία και αυτή η αίσθηση. Τα ακούσες ότι ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Και μάλιστα και σε πρόσωπα τα οποία δεν καλοπληρώθηκαν ποτέ, έτσι. Ναι. Ποτέ. Αυτό ήθελα να σου πω. Ότι εμείς είμαστε μια γενιά που εμπήκαμε στην τηλεόραση. Όχι, να σου πω. Μιλάς με τον άνθρωπο που άλλαξε τα κασέ στην ελληνική τηλεόραση. Μωρέ, σε έψαχνα, εσύ είσαι. Λοιπόν, ξέρω που μένεις. Και για να τα λέμε κιόλας αυτά, εγώ όταν έκανα την καθηγήτρια γαλλικών, έτσι, που δίδασκα γαλλικά σε ένα φροντιστήριο συνοικιακό και είχα και 5 παιδάκια που τους έκανα ιδιαίτερα, έπαιρνα στα διπλάσια. Διπλάσια χρήματα από ό,τι έβγαζα όταν παρουσίαζα τον πρωινό καφέ. Βεβαίως, αυτή η δουλειά σου δίνει μόνο καλές συνθήκες. Ότι έρχεσαι σε ένα ωραίο περιβάλλον. Φτιάχνεσαι, σε γνωρίζει ο κόσμος και είναι πολύ ωραίο. Πας σε ένα σούπερ μάρκετ και οι πολύ επώνυμοι και εμείς οι μη επώνυμοι του σούπερ μάρκετ που έρχεται η κυρία Τασούλα από απέναντι και σου λέει «Α, τι ψωνίζετε, χαρτί υγείας». «Ου, παίρνω το ίδιο, τι καλά». Και είσαι σε μια έτσι καλή κατάσταση. Αλλά γενικά τα λεφτά, παιδιά που έχετε πάρει απόφαση να γίνετε παρουσιαστές, υδραυλική. Υδραυλική, ρε. Λοιπόν, Κατερίνα, τώρα θα πάμε να δούμε μια κολοτούμπα. Έγινε. Μια κολοτούμπα που έκανε ο Γιώργος Κασπίρης, ο οποίος πάρα πολλές φορές έχει